Όλο το χωριό μιλούσε για την ομορφιά της. Όλο το χωριό. Τόσο όμορφη ήτανε. Τα μάτια της σαν τα μαύρα βότσαλα που είναι στη θάλασσα. Η ίδια ελαφίνα στο κορμί. Τα μαλλιά της σαν τις γλυκές νύχτες του καλοκαιριού. Σαν περπατούσε λέει μπροστά τους. Μοσχοβολούσε τη μυρωδιά των λουλουδιών. Ο άντρας της την καμάρωνε. Ένα πρωί, σαν σηκώθηκε, είδε πάνω στο πόδι της ένα κόκκινο σημάδι. Πήρε λίγο σάλιο στο δάχτυλό της, έτριψε το κόκκινο σημάδι, μα εκείνο δεν χάθηκε. Την άλλη μέρα είδε και δεύτερο σημάδι και όσο περνούσαν οι μέρες τα σημάδια γίνονταν όλο και περισσότερα. Κάποια στιγμή γέμισαν όλα τα πόδια της. Η γυναίκα φόρεσε ένα μακρύ φόρεμα, έτσι κανένας δεν μπορούσε να δει τα κόκκινα σημάδια. Όμως, μέρα με τη μέρα, τα σημάδια γέμισαν τα χέρια της, το σώμα της. Τυλίχτηκε αυτή γύρω-γύρω με υφάσματα. Σαν τα σημάδια όμως γέμισαν το πρόσωπο και το λαιμό της. Η γυναίκα δεν έβγαινε έξω. Ένα βράδυ δεν άντεξε. Βγήκε έξω από την καλύβα της. Πήγε και βρήκε μια γριά που ήξερε στο χωριό. Της είπε το μυστικό της. Της είπε τον πόνο που είχε μέσα στην καρδιά της. «Μπορείς να γίνεις καλά», της είπε η γριά. «Αρκεί ο άντρας σου να πάει να βρει το μάγο που είναι στην άλλη μεριά του βουνού». Και ο άντρας της έφυγε. Άφησε πίσω το σπίτι του και περπάτησε να πάει να συναντήσει το μάγο. Ανέβηκε το βουνό. Έφτασε λέει στην κορυφή του βουνού. Κοίταξε κάτω στα πόδια του. Ένας κόσμος ξένος απλωνόταν κάτω στα πόδια του. Κατέβηκε το βουνό. Ρώτησε τους ανθρώπους που συνάντησε εκεί. Του είπαν πως ο σοφός μάγος βρίσκεται μέσα στο δάσος. Και αυτός τόλμησε να περπατήσει μοναχός του μέσα στο δάσος. Και αυτός τόλμησε να περπατήσει εκεί που έχουν φωλιά τα γρήμια. Και αυτός τόλμησε να περπατήσει στο δάσος τη νύχτα. Και μέσα στη νύχτα είδε λέει μια αναμένη φωτιά. Πίσω από τη φωτιά ένας άνθρωπος, ένας γέρος. Ήταν τα χέρια του βαμμένα με άσπρη μπογιά. Ήταν το πρόσωπό του βαμμένο με άσπρη μπογιά. Καθόταν ο γέρος μπροστά στη φωτιά και ο άντρας επλησίασε, κάθισε κι αυτός κοντά του. Τον κοίταξε ο γέρος. «Τις έφερε στα μέρη τα δικά μου?» Τον ρώτησε. «Για τη γυναίκα μου ήρθα, για τη γυναίκα μου». Και είπε λέει στον μάγο για τα κόκκινα σημάδια, είπε στον μάγο για τον καημό της γυναίκας του. «Θέλεις στα αλήθεια η γυναίκα σου να γίνει καλά?» «Την αγαπώ τη γυναίκα μου». Και τότε ο μάγος σηκώθηκε από τη φωτιά, έφυγε αυτός και πήγε στην καλύβα του, μια στρογγυλή αχυρένια καλύβα. Σαν βγήκε από την καλύβα κρατούσε λέει αυτό στα χέρια του ένα σκυλί, ένα μικρό σκυλάκι. Πλησίασε τον άντρα και του είπε «Αν θέλεις να γίνεις η γυναίκα σου καλά, πρέπει να καταπιείς τον σκύλο». Και ο άντρας παραξενεύτηκε. Κοίταξε το μάγο στα μάτια, κοίταξε τον σκύλο, το μικρό σκυλί στα χέρια του και ύστερα κοίταξε στη φωτιά και μέσα στη φωτιά είδε τη μορφή της γυναίκας του. Την είδε λέει να κοιτάζει τα κόκκινα σημάδια και να κλαίει. Και τότε άνοιξε αυτό το στόμα του, άνοιξε το στόμα του και κατάπιε τον σκύλο. Τότε ο μάγος του είπε «Άκου άντρα, γύρνα τώρα πίσω στο σπίτι σου και θα βρεις τη γυναίκα σου. Να είναι καλά, αλλά πρόσεξε. Διώξτε από το σπιτικό σας τα άσχημα λόγια. Διώξτε από το σπιτικό σας τις άσχημες κουβέντες, τα μαλώματα, τους καυγάδες που χορτάριασαν μες στην ψυχή σας, που χορτάριασαν στην αγάπη σας. Και έτσι θα είναι η γυναίκα σου πάντα καλά, αλλιώς θα αρρωστήσει πάλι». Και εκείνος λέει ευχαρίστησε το μάγο και έφυγε να πάει γρήγορα να συναντήσει τη γυναίκα του.
Νύχτα. Νύχτα ήταν όταν ο άντρας έφτασε μέσα στην καλύβα. Είδε τη γυναίκα του να στέκεται εκεί κατά μεσής. Πάνω στη στέγη ήταν μια μικρή χαραμάδα. Ένα κομμάτι από το φως έπεφτε από το φως του φεγγαριού. Έπεφτε πάνω στο σώμα της, πάνω στο πρόσωπό της. Τι όμορφη που ήταν η γυναίκα του, τι όμορφη που ήταν. Το πρόσωπό της έλαμπε σαν το φεγγάρι, το κορμί της λαμπερό σαν τον έβαινο. Την άλλη μέρα το πρωί περπάτησε στο χωριό και όλοι είχαν να πούν για την ομορφιά της που ήταν καλύτερη κι από πριν. Μα οι άνθρωποι ξεχνάνε τα λόγια των σοφών. Γρήγορα τα ξεχνάνε. Και έτσι αυτοί πήρανε, λέει, οι δυο τους να μαλώνουν για πράγματα μικρά, για πράγματα ασήμαντα. Γυναίκα, γιατί τώρα που γύρισα στο σπίτι η στάμνα δεν έχει νερό? Πόσες φορές σου είπα, η στάμνα θέλω να είναι γεμάτη με νερό. Άντρα μου, κοίτα να δεις, η στέγη στάζει. Δεν έχεις πάει πάνω να τη φτιάξεις. Πάντα η στέγη έσταζε. Έτσι ήταν αυτό το σπίτι. Ξέρεις τι λέει η μάνα μου για σένα? Να δεις οι δικοί μου τι λένε για σένα. Και έτσι λέει μάλλον, συνέχεια μάλλον. Ένα πρωί ο άντρας έφυγε. Πήγε στο κυνήγι. Και την άλλη μέρα το πρωί η γυναίκα πήγε στο δάσος. Και εκεί σε ένα ξέφωτο είδε ξαφνικά ένα βουβάλι. Φαίνεται πως ένα άγριο λιοντάρι το είχε φάει και είχε αφήσει το μισό. Με όση δύναμη είχε στα χέρια της, έσυρε μέχρι το χωριό το βουβάλι. Πήρε ένα μαχαίρι, έκοψε το βουβάλι σε κομμάτια, έδωσε στους γονείς της, στα αδέρφια της και κράτησε ένα κομμάτι. Το μαγείρεψε, το έφαγε. Τι νόστιμο που ήταν. Έτυχε εκείνη τη μέρα να γυρίσει ο άντρας. Στο σπίτι είπε, γυναίκα, έμαθα, έφτιαξες νόστιμο φαγητό. Δώσε μου και εμένα μια μπουκιά από εκείνο το βουβάλι. Άντρα μου, δεν περίμενα να γυρίσεις. Δεν έχει μείνει καθόλου για σένα. Τι, μαγείρεψες μωρέ για όλο τον κόσμο και για μένα δεν άφησες? Μαγείρεψες για όλο τον κόσμο. Σου είπα, δεν σε περίμενα. Και τότε λέει αυτός πέταξε από το στόμα του μια βρισιά. Εκείνη πέταξε άλλη μία. Σκλήριναν τα πρόσωπά τους. Τεντώθηκαν τα κορμιά τους. Αγρίεψαν τα μάτια τους. Φλόγες έβγαζαν τα μάτια τους. Φαρμάκι έσταζε το στόμα τους. Φαρμάκι έσταζε το στόμα τους. Φαρμάκι έσταζε το στόμα τους. Και τότε λέει αυτός ξαφνικά διπλώθηκε στα δυο, κράτησε την κοιλιά του, άνοιξε το στόμα του, έβγαλε μια κραυγή και μέσα από το στόμα του πετάχτηκε ο μικρός σκύλος που είχε καταπιεί. Έτρεξε αυτός, έτρεξε στην καλύβα, βρήκε την πόρτα ανοιχτή και έφυγε μακριά και χάθηκε. Την άλλη μέρα το πρωί, σαν η γυναίκα ξύπνησε, είδε παντού, στο πρόσωπό της, στο κορμί της, στα χέρια της, στα πόδια της, τα κόκκινα σημάδια. Με τον καιρό, τα φρύδια της ξεράθηκαν και έπεσαν. Τα μαλλιά της γίνηκαν ξερά, σαν τα άχυρα του κάμπου. Αρρώστησε η γυναίκα. Ο άντρας έφυγε από το σπίτι του. Πήγε στο μάγο. Τον ευρήκε. Τον παρακάλεσε να του δώσει να καταπιεί τον σκύλο ξανά. Και ο μάγος κοίταξε τον άντρα στα μάτια και είπε όχι. Από εκείνη την ημέρα η γυναίκα είναι γεμάτη με τα κόκκινα σημάδια. Σκεπασμένη είναι πάντα με υφάσματα. Από εκείνη την ημέρα η γυναίκα φοβάται το φως. Αγαπάει μονάχα το σκοτάδι. Από εκείνη την ημέρα ο άντρας έχει μια καμπούρα στην πλάτη του. Από το βάρος της ντροπής.